Λοιπόν, το κύμα καύσωνα φαίνεται ότι κινείται ανατολικά. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Χάρη Μπούρα. Είναι κάτοικος Πράγας. Καλησπέρα, κύριε Μπούρα. Πολύ καλησπέρα σας από την όμορφη Πράγα, αν και ευνηδίως σήμερα δροσερή. Στην Πράγα έχετε βέβαια το πλεονέκτημα να έχετε έναν ποταμό μεγάλο, αλλά από την άλλη πλευρά το ερώτημα είναι εάν αυτό είναι πανάκια, αν δροσίζεστε εκεί ή αν στα σπίτια σας πρέπει να χρησιμοποιήσετε κλιματισμό, και το ερώτημα είναι, επιτρέπετε να έχετε κλιματισμό στα σπίτια αυτά? Τελευταία χρόνια έχει γίνει απαραίτητο να χρησιμοποιεί κάποιος air conditioning για να μπορέσει να βγάλει το καλοκαίρι. Δυστυχώς δεν υπάρχει κουλτούρα και η πόλη δεν είναι έτοιμη. Υπόθηκε και στο κλιπ που είχατε πριν για τη Γερμανία. Δεν υπάρχει κουλτούρα στην κεντρική Ευρώπη για τη χρησιμοποίηση του air conditioning τους καλοκαιρινούς μήνες. Η θερμοκρασία είδαμε ότι αγγίζει τους 40, σε κάποιες άλλες περιοχές ακόμη και τους 42-43 βαθμούς. Αυτή την ώρα που μιλάμε, η θερμοκρασία ποια είναι εκεί? Αυτή την ώρα η θερμοκρασία είναι στους 19 βαθμούς. Αυτό συμβαίνει συνήθως μετά από πολύ έντονο καύσωνα. 19. Είναι δροσιά σε σχέση λοιπόν με τους 40 βαθμούς. Σωστό. Τον προηγούμενο Σαββατοκύριακο αγγίξαμε θερμοκρασίες ρεκόρ και αναμένεται μάλιστα νέο κύμα καύσωνα, το οποίο θα σπάσει το ρεκόρ που θεσπίσαμε τώρα. Για τις ημέρες αυτές που ο καύσωνας πραγματικά πλήττει όλη την περιοχή, υπάρχουν κάποιες οδηγίες από την πλευρά των δημοσίων υπηρεσιών ή από την εργασία σας, ενδεχομένως για τηλεεργασία ή και για πάυση των οποιοδήποτε δραστηριοτήτων? Σε εξωτερικό χώρο οι εξωτερικές εργασίες δεν απαγορεύονται. Δεν μπορούν να γίνουν κατά τη διάρκεια που η θερμοκρασία ξεπερνάει τους 35 βαθμούς. Ωστόσο, η τηλεεργασία είναι αρκετά διαδεδομένη στη χώρα, οπότε μπορούμε να δουλεύουμε από την οικία μας. Αν και ο κλιματισμός στους χώρους εργασίας υπάρχει και είναι θεσμοθετημένος από την εργατική νομοθεσία, οπότε και τηρείται. Υπάρχει κίτρινος συναγερμός, που σημαίνει ότι η σύσταση των μετακινήσεων πρέπει να είναι σε λογικά πλαίσια. Οπότε γενικότερα ο δημόσιος οργανισμός κινείται προς την κατεύθυνση να ενθαρρύνει τους ανθρώπους να μένουν είτε σε κλιματιζόμενους χώρους είτε στην οικία για την εργασία τους. Η μεταφορά σας με τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι ανθρώπινη? Υπάρχουν κλιματιστικά στα οχήματα αυτά? Σε ένα μεγάλο ποσοστό τα μέσα μαζικής μεταφοράς δεν είναι έτοιμα για να αντιμετωπίσουν ένα κύμα καύσωνα. Δεν υπάρχει κλιματισμός μέσα στα μέσα μεταφοράς. Και όταν μιλάμε για θερμοκρασίες, για παράδειγμα 30 βαθμούς στην Πράγα, αυτό στη δική μας θερμοκρασία πώς μεταφράζεται? Γιατί υπάρχει και η υγρασία που παίζει βασικό ρόλο. Σαφώς. Και γενικότερα ο δείκτης της φορείας στην κεντρική και στην υπηρετική Ευρώπη είναι πολύ διαφορετικός από τον βιώνουμε στην Ελλάδα. Η θερμοκρασία, για να φανταστείτε, όταν αγγίζει εδώ τους 30 βαθμούς, θα ήταν αντιστοίχως στην Αθήνα κάτι που θα αγγίζει τους 40 με 41 βαθμούς σαν αίσθημα καύσωνα. Μάλιστα. Καλή δύναμη λοιπόν σας ευχόμαστε και ελπίζουμε να βρείτε έναν τρόπο να μείνετε έτσι δροσεροί. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τώρα θα πάμε